Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού μας. Κρίσιμη συνέλευση πραγματοποίησαν σήμερα τα μέλη του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου για να καθορίσουν το μέλος των κινητοποιήσεών τους. Πάμε να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, καθώς η ταλαιπωρία βεβαίως των ασφαλισμένων εδώ και αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα είναι τεράστια. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρόεδρο του Φαρμακευτικού Συλλόγου Καστοριάς, τον κύριο Χιλιά Μυρκόπουλο. Κύριε Μυρκόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα κυρία Αναγνωστοπούλου, καλησπέρα και στους φίλους ακροατές. Σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας τηλεφωνικά βεβαίως για να δούμε τα νεότερα. Έχει ολοκληρωθεί η συνέλευση? Πράγματι πριν από λίγα λεπτά τελείωσε το έκτακτο ΔΣ του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Επιγραμματικά θα πω το εξής, ότι από αύριο εκτελούνται συνταγές κανονικά με χρονικό ορίζοντα μέχρι και τις 23 του μηνός, όπου υπάρχει η υπόσχεση, δέσμευση, ότι την Παρασκευή μεθαύριο θα πληρωθεί το 50% του Απριλίου, mm-hmm. του Απριλίου, σε σχέση πάντα με τον ΕΟΠΗ μιλάμε, και ότι 22 ή 23 του μηνός, αν θυμάμαι καλά, θα πληρωθεί και το υπόλοιπο 50%. Ο Πανελλήνιος λοιπόν Φαρμακευτικός Σύλλογος, στην απόφαση που πήρε σήμερα, προτρέπει όλους τους φαρμακευτικούς συλλόγους της χώρας από αύριο να εκτελούν κανονικά τις συνταγές όπως παλιά, να σταματήσει επιτέλους, και λέω επιτέλους και θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο κυρία Αναγνωστοπούλου, η ταλαιπωρία τόσο των ασφαλισμένων όσο και ημών των φαρμακοποιών. Συγγνώμη για το ημών, γιατί πραγματικά είχαμε τεράστιο πρόβλημα και εμείς, όχι στο ότι δεν μπορούσαμε να συνοηθούμε με τους πελάτες, συμπολίτες των φαρμακείων μας. Εκεί πραγματικά η συνεργασία, και θα ήθελα να συγχαρώ τους πάντες, ήταν αψογή. Προσπαθήσαμε να λύσουμε το πρόβλημα του κάθε συμπολίτη μας ασφαλισμένου, γιατί όντως υπήρχαν προβλήματα. Υπήρχαν συνταγές της τάξης των 1.000 ευρώ, όπου πράγματι υπήρχε μια εγγενής αδυναμία mm-hmm. του ασφαλισμένου να ανταποκριθεί σε αυτή την απέτηση. Σε αυτές τις περιπτώσεις πράγματι δώσαμε λύσεις. Περάσαμε 3 εβδομάδες οι οποίες ήταν πολύ δύσκολες και για μας και για τους ασφαλισμένους. Κανονικά λοιπόν από αύριο, κύριε Μυρκόπουλε, η χορήγηση των φαρμάκων. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι εξαιρετικά σημαντική είδηση, γιατί πραγματικά τα βιώσαμε όλοι. Πραγματικά, γιατί κυρία Αναγνωστοπούλου, δεν σας κρύβω, το πρόβλημα του καθενός ασφαλισμένου το κουβαλάμε και στα σπίτια μας, όλοι εμείς οι φαρμακοποιοί. Ειλικρινά το λέω αυτό το πρόβλημα και δεν θέλω να εντυπωσιάσω για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Είναι ευχάριστο λοιπόν ότι πραγματικά τελειώνει με τον καλύτερο τρόπο όλη αυτή η ταλαιπωρία, τόσο των ασφαλισμένων όσο και των φαρμακοποιών, όχι μόνο της Καστοριάς αλλά και όλης της Ελλάδας. Mm-hmm. Και ας ευχηθούμε αυτό να είναι μια πολύ καλή αρχή σε μια ευνομούμενη πολιτεία, να υπάρχει μια καθαρή σχέση κράτους και πολίτη, κράτους και συλλόγου. Δεν νομίζω, το έχουμε ανάγκη πλέον. Στα τόσα που βιώνουμε τον τελευταίο καιρό, νομίζω ότι έχουμε ανάγκη να ηρεμήσουμε όλοι, να βρούμε το δρόμο μας και με την επόμενη κυβέρνηση που θα προκύψει από τις εκλογές της 17ης του μηνός, πραγματικά το παιχνίδι, συγχωρήστε μου την έκφραση, να είναι καθαρό. Mm-hmm. Έτσι, οι υποχρεώσεις ένθεν και ένθεν να τηρούνται. Δημιουργήθηκαν πολλά προβλήματα, κύριε Μυρκόπουλε. Είπατε ότι και εσείς όλοι οι φαρμακοποιοί τα ζούσατε όλες αυτές τις ημέρες. Πολύ περισσότερο βεβαίως οι ασφαλισμένοι, ιδιαίτερα σε περιπτώσεις που χρειαζόντουσαν φάρμακα ιδιαίτερα δαπανηρά, με αποτέλεσμα να μην έχουν τα χρήματα να τα καταβάλουν. Μια απίστευτη γραφειοκρατία από εκεί και πέρα για να καταφέρουν να πάρουν τα χρήματα πίσω, και δεν ξέρω τελικά εάν όντως θα μπορέσουν να αποζημιωθούν για τις δαπάνες που έκαναν όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Είδαμε όμως και τους φαρμακοποιούς κατά τη διάρκεια της σημερινής Γενικής Συνέλευσης, ευτυχώς βεβαίως η απόφαση είναι θετική για τους ασφαλισμένους, να έχουν μοιραστεί. Κάποιοι ήθελαν τη συνέχιση των κινητοποιήσεων, όντας δύσπιστοι απέναντι στις δεσμεύσεις που έλαβαν από την υπηρεσιακή κυβέρνηση. Κάποιοι άλλοι όμως, και κυρίως φαρμακοποιοί, φαρμακευτικοί σύλλογοι της περιφέρειας, οι οποίοι ήθελαν να μπει ένα τέλος στην κινητοποίηση. Κυρία Δημοσιοπούλου, θα σας πω το εξής. Για λόγους αξιοπρέπειας και σεβασμού της προσωπικότητας του καθενός από εμάς, μιλάω ότι και θεωρώντας τον εαυτό μου ασφαλισμένο. Πραγματικά ζήσαμε έτσι στιγμές πολύ δύσκολες μέσα στα φαρμακεία μας. Πιστέψτε με, και δεν υπερβάλλω, σε όλες αυτές τις δύσκολες περιπτώσεις που περιγράψατε προηγουμένως, δώσαμε λύση.
Υπήρχε μια ταλαιπωρία, υπήρχε μια αβεβαιότητα για τον ασφαλισμένο πώς ακριβώς θα προμηθευτεί τα φάρμακά του. Και όντως, όλο αυτό το διάστημα υπήρχε ένα πήγαινε έλα των ασφαλισμένων, δεν υπήρχε μια ξεκάθαρη απόφαση πού θα καταθέτουν αυτές τις συνταγές προκειμένου να εισπράξουν το αντίτιμο αυτό που κατέλαβαν στα φαρμακεία. Mm-hmm. Αυτό ξεκαθαρίστηκε το τελευταίο χρονικό διάστημα, όπου πραγματικά καθοδηγούνταν οι ασφαλισμένοι σωστά στα προηγούμενα ταμεία του, στα ασφαλιστικά. Το μείζον όμως είναι, και ας μείνουμε σε αυτό, να ευχηθούμε να μην ξαναεπαναληφθεί αυτό το πράγμα, γιατί η ταλαιπωρία όλων μας είναι πάρα πάρα πολύ μεγάλη. Προσωπικά εγώ λέω και μιλάω για τον εαυτό μου και για τους συναδέλφους μου της πόλης της Καστοριάς, με τους οποίους καθημερινά είχαμε επικοινωνία, ταλαιπωρηθήκαμε ψυχικά. Δεν μπορούσαμε να αντέξουμε την εικόνα του παππού, της γιαγιάς, του ασφαλισμένου, ο οποίος τα χίλια δυο άλλα προβλήματα θα έπρεπε να βάλει στα καλά καθούμενα για κάτι που το έχει πληρώσει σε όλη τη ζωή. Μέσα από τις ασφαλιστικές εισφορές να βάλει βαθιά το χέρι στη τσέπη για να αντιποκριθεί στις απαιτήσεις της φαρμακευτικής του περίφερειας. Φανταστείτε όλοι αυτοί πόσο ταλαιπωρήθηκαν. Ταλαιπωρηθήκαμε όλοι μας, κυρία Γνωστοπούλου. Εγώ θα ήθελα ειλικρινά όλο αυτόν τον κόσμο να τον ευχαριστήσω. Να του ζητήσω συγγνώμη από μέρους όλων μας. Η συνεργασία μας και η κατανόηση από μέρους των συμπολιτών μας ήταν άψογη. Δεν παρατηρήθηκε το παραμικρό. Δώσαμε λύση σε όλες τις δύσκολες περιπτώσεις, έχοντας όλα τα φαρμακεία της υποτινομού Καστοριάς, ένα, δύο, τρία δύσκολα περιστατικά. Νομίζω ότι ανταποκριθήκαμε με τον καλύτερο, θα έλεγα τον ανθρώπινο παράγοντα. Αυτό ήταν το κυρίαρχο για μας. Γιατί τότε επιλέξατε η φαρμακοποίηση, και δεν αναφέρομαι σαφώς μόνο σε εσάς προσωπικά, γιατί επιλέξατε μια τόσο σκληρή στάση? Δεν είναι σκληρή, και ένα Χριστοπούλου. Θα πω το εξής. Πραγματικά, όταν βλέπεις να καταραίει μια αξιοπρεπέστατη δουλειά που έχεις στήσει χρόνια τώρα, και θα το πω πολύ απλά, κι ας βγει κάποιος να μπορεί να με διαψεύσει. Χρόνια τώρα, με λεφτά των φαρμακοποιών, γινόταν από την κάθε κυβέρνηση κοινωνική πολιτική. Mm. Αυτό όμως υπάρχει και ένα όριο. Όταν λοιπόν υπάρχουν υποχρεώσεις της πολιτείας, του κράτους, των ταμείων, από τον περσινό Ιούνιο, αντιλαμβάνεστε, έτσι, και ο φαρμακοποιός μπορεί να αντέξει κάποιο χρονικό διάστημα. Όταν λοιπόν ο κάθε φαρμακοποιός σήμερα, και αυτό είναι η πραγματικότητα, τις αγορές της εβδομάδας από Δευτέρα ως Παρασκευή υποχρεούται την Δευτέρα να τις καταβάλει στην φαρμακοποθήκη για να έχει μια συνέχεια προμήθειας, αντιλαμβάνεστε πόσο δύσκολο είναι αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Τα ποσά είναι υπέροχα, κυρία Αναγνωστοπούλου, και πραγματικά δεν αντέχει πλέον η τσέπη του φαρμακοποιού να ανταποκρίνεται σε αυτήν την πραγματικότητα. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω είναι μια είδηση που σίγουρα ανακουφίζει πάρα πολύ κόσμο. Κανονικά από αύριο η χορήγηση, επιπιστώση των φαρμάκων από τα φαρμακεία. Αναμένονται σε δύο δόσεις να καταβληθούν οι οφειλές. Να το επαναλάβουμε, η δέσμευση είναι ότι την Παρασκευή θα καταβληθεί το 50% των απαιτήσεων από τον ΕΟΠΗ, μιλάμε πάντα, του μηνός Απριλίου, και 22-23 το υπόλοιπο 50%. Εκτιμώ ότι οι ημερομηνίες αυτές θα κρατηθούν, ότι το κράτος πράγματι θα λειτουργήσει υπεύθυνα, γιατί από εκεί και πέρα πραγματικά τα πράγματα ίσως να είναι και ανεξέλεγκτα. Θα οδηγούμε και σε άλλες ταλαιπωρίες. Είναι κάτι που δεν το αντέχουμε όλοι μας. Και μιλάω πλέον και εγώ, όπως και οι συνάδελφοι μου, σαν ασφαλισμένοι. Και περιμένετε κι εσείς. Ναι. Και περιμένουμε πραγματικά έτσι μια, με έναν τρόπο αξιοπρεπή, το κράτος να μας αντιμετωπίζει και αυτό που έχουμε μόσχο πληρώσει, τουλάχιστον να το απολαμβάνουμε. Εντάξει, νομίζω κύριε Μυρκόπουλο, ότι μετά τα όσα τραγικά συνέβησαν όλο το προηγούμενο διάστημα, δεν νοείται το κράτος να φανεί ασυνεπές για ακόμη μια φορά και να μην τηρήσει τις ημερομηνίες τις οποίες έχει δώσει και για τις οποίες έχει δεσμευτεί. Φαντάζομαι από εκεί και πέρα, εάν τυχόν απευκταίο βέβαια συμβεί κάτι τέτοιο, θα επανακαθορίσετε κι εσείς τη στάση σας. Εκτιμώ, κυρία Μυρκόπουλο, πως όλες οι συναντήσεις που έγιναν από τον Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο με τις πολιτικές ηγεσίες, πραγματικά το πρόβλημα αντιμετωπίστηκε έτσι με θετικό τρόπο. Αυτό φαίνεται από το ότι δίνεται λύση,
τα πολιτικά κόμματα πήραν θέσεις και η υπηρεσία και αυτή η κυβέρνηση πραγματικά έδωσε την λύση που νομίζω έπρεπε να δώσει κάθε κυβέρνηση. Εντάξει, ήταν αδιανόητο αυτό που βιώσαμε και ελπίζω βεβαίως, όπως είπαμε και προηγουμένως, να μην χρειαστεί να περάσουν οι ασφαλισμένοι και εσείς οι φαρμακοποιοί κάτι αντίστοιχο. Είμαι σίγουρο ότι οι φαρμακοποιοί αύριο θα πάνε ανακουφισμένοι στα φαρμακεία τους. Και οι ασφαλισμένοι, κύριε Μυρκόπουλε. Πολύ χαλαροί, γιατί πραγματικά, πιστέψτε με, το είπα και το ξαναλέω, κουβαλούσαμε όλοι μας αυτές τις μέρες τα προβλήματα του καθενός μας συμπολίτη που όντως ήταν μεγάλα και μετά το κλείσιμο του φαρμακείου μας. Αυτό το πράγμα είναι πολύ ψυχοφθόρο, διότι δεν μιλάμε και μιλάμε για μια κοινωνία στην πόλη της Καστοριάς τουλάχιστον, η οποία οι προσωπικές σχέσεις είναι διαπροσωπικές, είναι γνωστοί όλοι. Λίγο πολύ ο ένας ξέρει τον άλλο και τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα. Κατανοητό αυτό που λέτε, αλλά φανταστείτε και κάποιον ο οποίος ήταν στο σπίτι του και είχε ανάγκη να πάρει φάρμακα και δεν είχε τα λεφτά και έπρεπε να διαλέξει, για παράδειγμα, εάν θα πάει να πάρει τρόφιμα ή αν θα πρέπει να πληρώσει τα φάρμακά του. Κυρία, σας είπα και προηγουμένως ότι για λόγους σεβασμού και αξιοπρέπειας, δεν μπορώ να περιγράψω και εγώ αλλά και άλλοι συνάδελφοί μου, πραγματικά κάποιες πολύ δύσκολες καταστάσεις στον χώρο του φαρμακείου. Είμαι σίγουρος όμως ότι όλοι οι συνάδελφοί μου δώσαμε λύση για όλα τα προβλήματα σε ό,τι έχει σχέση με την προμήθεια των φαρμάκων για όλους τους ασφαλισμένους. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γνωρίζετε αν οι συνταγές οι οποίες εκτελέστηκαν το προηγούμενο διάστημα χωρίς την πίστοση και τα λεφτά που έδωσαν οι ασφαλισμένοι, πότε ενδεχομένως θα τα πάρουν πίσω? Υπάρχουν περιπτώσεις που έχουν πάρει χρήματα πίσω? Κυρία Νεγλωστοπούλου, εκείνο που έχω σαν ανεπίσημη πληροφόρηση από τον ΕΟΠΗ, δόθηκε εντολή να δοθεί προτεραιότητα στην εξέφλυση, στην εξόφληση αυτών των δαπανών που δημιουργήθηκαν τις τελευταίες τρεις εβδομάδες σε σχέση με την προμήθεια των φαρμάκων από τους ασφαλισμένους. Εκείνο που ξέρω ότι οι ασφαλισμένοι του ΤΕΒΕ παίρναν τα χρήματά τους αυθημερών. Έτσι, για το ΙΚΑ η πληροφορία που έχω είναι ότι μέσα σε 20 με 30 μέρες θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω. Και στο ΛΟΓΑ? Για τον ΛΟΓΑ δεν έχω κάποια εικόνα να σας πω. Πιστεύω ότι μετά την προτροπή του ΕΟΠΗ, του διοικητού του ΕΟΠΗ, ότι αυτές οι δαπάνες θα πρέπει να προηγηθούν όλων των άλλων, εκτιμώ πως σε έναν μήνα, το πολύ ανάμισο, έτσι να πάρουν τα λεφτά τους πίσω. Μακάρι. Μεγάλα ποσά δεν αφήσαμε, κυρία Ανεγνωστοπούλου, έτσι να μας καταβάλουν οι συμπολίτες μας. Αυτό δεχτήκαμε, πιστεύω, όλοι να υποβάλουν τις συνταγές τους και όταν με το καλό πάρουν τα λεφτά τους, να μας δώσουν και τα δικά μας λεφτά. Λύση δώσαμε σε όλους. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Μυρκόπουλε. Καλό βράδυ, κύριε Νοσοπούλου, και εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ να ευχηθούμε και εμείς. Ευχάριστα βεβαίως τα νέα. Κανονικά από αύριο η καταβολή των φαρμάκων μετά τα αποτελέσματα της συνέλευσης, της κρίσιμης συνέλευσης που πραγματοποίησαν πριν από λίγο, ολοκλήρωσαν πριν από λίγο τα μέλη του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου. Αποφάσισαν το τέλος των κινητοποιήσεων, καθώς υπήρξε η δέσμευση από την υπηρεσιακή κυβέρνηση για καταβολή των οφειλών σε δύο δόσεις. Μία δόση το 50% την Παρασκευή που μας έρχεται και μία δόση στις 25 Ιουνίου. Τέλος καλό, όλα καλά, και σε ευχηθούμε βεβαίως ότι αυτή η ταλαιπωρία, η αδιανόητη και απίστευτη ταλαιπωρία, δεν θα επαναληφθεί στην χώρα μας, γιατί είναι τραγικό. Το 2012 το έχουμε πει πολλές φορές, και όταν όλοι μας πληρώνουμε τις εισφορές, να καλούμαστε από την τσέπη μας να πληρώσουμε φαρμακευτικές δαπάνες, οι οποίες σε πάρα πολλές περιπτώσεις ήταν ιδιαίτερα τσουχτερές. Λοιπόν, να αλλάξουμε τώρα θέμα και κλίμα στην αποκατάσταση του οδοστρώματος, τόσο στην πόλη της Καστοριάς όσο και στις υπόλοιπες δημοτικές ενότητες προχωρά αυτές τις ημέρες ο Δήμος της Καστοριάς, ενώ παράλληλα γίνεται και συντήρηση των συντριβανιών. Αρκετές ζημιές προκλήθηκαν στους δρόμους της Καστοριάς κατά την διάρκεια του χειμώνα. Ο Δήμος Καστοριάς από την περασμένη εβδομάδα ξεκίνησε εργασίες αποκατάστασης του οδοστρώματος τόσο στην πόλη όσο και στις υπόλοιπες δημοτικές ενότητες. Ο προϋπολογισμός του έργου, το οποίο αναμένεται να ολοκληρωθεί μέσα σε 10 μέρες, θα ανέλθει στις 80.000 ευρώ. Η Δημοτική Αρχή από την προηγούμενη εβδομάδα προχώρησε στις αποκαταστάσεις των καταστρεμμένων οδοστρωμάτων. Έχουμε ξεκινήσει από την πρώην έδρα του Δήμου Αγίας Τριάδος. Μπήκαμε στην έδρα του νέου Δήμου του Καλλικρατικού στην Καστοριά. Προχωρήσαμε κρατικές κατοικίες στην ευρύτερη περιοχή της Κλώης, μέσα στην πόλη, και τώρα αυτή τη στιγμή είμαστε στα ΛΥΠ, και το οποίο ολοκληρώνουμε την αποκατάσταση, γιατί πραγματικά, επειδή περάσαμε έναν πολύ δύσκολο χειμώνα, έχει καταστραφεί πολύ το οδόστρωμα, και ειδικά σε κάποιες περιοχές ήταν καταστραμμένο χρόνια ολόκληρα. Προχωράμε σε πιο σοβαρή παρέμβαση. Τη συγκεκριμένη δημοπρασία είναι της τάξης των 80.000 ευρώ. Αυτή τη στιγμή θα ξεκινήσουμε να φύγουμε από εδώ, να πάμε
Μαυροχώρη, Πολυκάρπη και σιγά σιγά θα αποκαταστήσουμε στον ευρύτερο Δήμο πλέον όλο το δόστρωμα το δικό. Σε κάποια σημεία χρειάζεται αποκατάσταση πλήρης. Η δυνατότητα όμως αυτή δεν μας δίνεται αυτή τη στιγμή, γιατί όπως ξέρετε τα οικονομικά δεν είναι και αυτά τα καλύτερα. Σήμερα προχωρήσαμε σε μία ακόμα δημοπρασία της τάξης των 167.000 ευρώ, η οποία έγινε στο Δημαρχείο, για το εσωτερικό δίκτυο κάποιων περιοχών. Σήμερα όμως αυτή η δημοπρασία έχει να κάνει μόνο με την αποκατάσταση όπου έχει λακκούβες ή και είναι καταστραμμένο μικρά σημεία, όχι σε ευρύτερο τομείς, γιατί αν και μέχρι στιγμής μόνο δύο περιοχές έχουμε καλύψει, έχουμε ξοδέψει περίπου 370 τόνους ασφαλτομείγματος. Εξάλλου, ο Δήμος Καστοριάς πραγματοποίησε εργασίες συντήρησης στα συντριβάνια της Λεωφόρου των Κύκνων και της Βόρειας Παραλίας, ενώ οι ειδικοί θα επισκεφθούν το συντριβάνι της πλατείας Ομονίας, το οποίο δεν έχει λειτουργήσει ποτέ, προκειμένου να εντοπίσουν τυχόν βλάβη. Καθυστερήσαμε λίγο να πω αυτό καταρχήν, τις συνδέσεις των συντριβανιών. Είναι η πρώτη αποκατάσταση που γίνεται. Πραγματικά έγινε μια σοβαρή παρέμβαση, όπως βάφτηκε πραγματικά με την ειδική σύνθεση της μπογιάς. Οι αντλίες, οι οποίες κάποιες ήταν με βλάβη, αποκαταστάθηκαν και έγινε μια γενικότερη συντήρηση και αποδόθηκε, έχει τώρα δύο μέρες προς τους δημότες. Σήμερα είμαστε στη Βόρεια Παραλία και ξεκινάμε σιγά σιγά να συνδέουμε. Λίγο οι καιρικές συνθήκες δεν μας βοηθήσανε πραγματικά να προχωρήσουμε πιο γλύγορα. Τώρα έχει καμιά εβδομάδα που άνοιξαν λίγο καιρός και είδαμε λίγο καλοκαίρι. Και πραγματικά το συγκεκριμένο σημείο είναι χάρμα οφθαλμών. Πραγματικά και εγώ το βιώνω πολύ καλό και να δοθεί στην πόλη και στους δημότες. Στη συνέχεια θα πάμε στην Ομόνοια. Υπήρχε μια βλάβη στην εγκατάσταση ουσιαστικά. Θα προχωρήσουμε να εντοπίσουμε τι ακριβώς συμβαίνει και προσπάθεια θα είναι πραγματικά να λειτουργήσει για να αποδοθεί στην περιοχή. Είναι κρίμα τώρα η Ομόνοια, ενώ έγινε ένα τέτοιο ωραίο συντριβάνι, να μην μπορέσει να λειτουργήσει. Τώρα, συνέντευξη στον Αντώνη Παραρά και το ραδιόφωνο του Α σήμερα παραχώρησε ο Σίμος Κουμπάνης, ο υποψήφιος βουλευτής των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Αναφέρθηκε στο θέμα του πετρελαίου θέρμανσης. Ανέφερε μάλιστα ότι με τους Ανεξάρτητους Έλληνες η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης θα είναι από 60 έως 80 λεπτά το λίτρο και σε περίπτωση που αυτό δεν γίνει πράξη, αν βρεθούν στη διακυβέρνηση της χώρας οι Ανεξάρτητοι Έλληνες, ο ίδιος θα παραιτηθεί. Πάμε να ακούσουμε ένα σχετικό απόσπασμα. Από τα στοιχεία που συλλέξαμε και βρήκαμε την τιμή του πετρελαίου την καθαρή. Αυτή τη στιγμή είναι 20 λεπτά, μπορεί αργότερα να είναι 25, μπορεί αργότερα να είναι 19. Ναι, ναι. Αυτό παίζεται. Πείτε όντως μας. Χρηματιστηριακά παίζεται. Συν τα 13, να το πούμε 12 με 15 λεπτά. Αυτό θα είναι το ένα πακέτο. Άρα, το διπλάσιο θα κυμαίνεται ακριβώς. Από 60 έως 80 λεπτά. Ορίστε, λοιπόν, το πετρέλαιο το λίτρο για τους 8 μήνες. Μην πάρεις κοιτάει προστέλεχος του παράταξης αύριο και μου πει δεν είναι ισχύει αυτό όπως έγινε τώρα. Αυτό είναι με τις γεωγραφικές ζώνες. Θα έχει πετρέλαιο για 8 μήνες. Για 8 μήνες η Βόρεια Ελλάδα θα έχει αυτό το πετρέλαιο, για 6 μήνες η Στερεά Ελλάδα και θα έχει αυτή την τιμή πετρελαίου η Νότια Ελλάδα για τους 4 μήνες που υπολείπονται. Για να μπορέσουμε δηλαδή αυτή τη στιγμή που λένε ότι... Για τους υπόλοιπους τι τιμές θα έχει. Από εκεί και πέρα θα ισχύει η τιμή η οποία θα είναι εξισωμένη για να μην γίνεται το λαθρεμπόριο. Δηλαδή, εάν στην Καστοριά για 8 μήνες ισχύει αυτή η τιμή του πετρελαίου, για τους υπόλοιπους 4 μήνες... Ναι, δεν μπορούμε να δεσμευτούμε για να μην γίνεται το λαθρεμπόριο και να μην χάνονται λεφτά από την οικονομία να εξισωθεί. Αλλά για τους 8 μήνες που είναι θέμα επιβίωσης του τόπου, αυτή θα είναι η δέσμευση και προσωπικά η δική μου και την οποία θα παλέψω. Έστω και ζητώ και τη βοήθειά σας, εάν δεν σας φαίνεται τόσο παράλογο αυτό που λέω, να έρθουμε και να συνταχθούμε όλοι μαζί, όπως λέτε, οι βουλευτές της Βόρειας Ελλάδας, για να πούμε ναι, υπάρχει λύση. Ναι, έχουμε έναν δώστε κόσμο, καλό, κύριε Κουμπάνη, ο οποίος κόσμος την υποφέρει. Δέσμευση, τη δική σας και του κόμματός σας. Η προσωπική μου δέσμευση. Το ποσό ποιο θα είναι. Με την ανάλυση που σας έκανα, ότι αυτή τη στιγμή το 100% του φόρου στις γεωγραφικές ζώνες όπου θα ισχύουν πόσο για 8, 6 και 4 μήνες ανάλογα. Για 8 μήνες Καστοριά, πού πάει το ποσό, ποιο θα είναι. Αυτό που σας εξήγησα είναι ότι αυτή τη στιγμή που συζητάμε είναι 20 συν 33 στο 66, μπορεί να μεταφερθεί στο 68, άρα, στο λοιπόν, 70, θα είναι 60 με 80 εκεί πέρα, πιστεύω. Λοιπόν, και αυτό πρέπει, να κάνουμε, ένα δευτερόλεπτο κλείνω, αυτό πρέπει να κάνουμε για να μπορέσει ο κόσμος να συσταθεί. Οποιαδήποτε τιμή παραπάνω από αυτό, ναι, θα με βρει εμένα προσωπικά αντίθετο.
και θα παλέψω για να επιβληθεί αυτό το πράγμα. Περιμένετε, αν είστε βουλευτής, σημαίνει τι θα παλέψετε. Δηλαδή, το λέμε προφορικά, κανείς δεν το κάνει. Θα παλέψω, σημαίνει τι? Κύριε Παρανά, θα πω μέσα στη Βουλή και θα φωνάζω όλη την ώρα μέχρι να εισακουστώ και αν χρειαστεί θα φέρω και όλη την Καστοριά κάτω για να το επιβάλλουμε. Γιατί είναι θέμα επιβίωσης. Όταν συζητάμε για κάποια θέματα, όπου είναι μείζον θέμα επιβίωσης, το να ζεσταθεί ένα σπίτι με παιδιά, δεν διαφωνώ, είναι θέμα επιβίωσης. Δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσουμε. Αν δεσμεύεστε κι εσείς, θα είμαστε δύο φωνές τότε. Εάν δεσμεύεστε γι' αυτό, θα είμαστε δύο φωνές στο κοινοβούλιο. Για το να έχει η Καστοριά μας θέρμανση. Όχι, είναι δυνατόν θέρμανση, είναι θέρμανση. Θέρμανση. Είναι το να έχει θέρμανση δυνατόν, μπορεί να έχει θέρμανση και με 2 ευρώ το λίτρο. Πετρελοθέρμανσης λοιπόν από 60 έως 80 λεπτά σύμφωνα με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Πολύ εύκολα θα έλεγα βεβαίως βγαίνουν και ανακοινώνονται οι τιμές. Να δούμε στην πράξη βεβαίως πώς όλα αυτά θα μπορέσουν να γίνουν. Θέλω να πάμε στην καλησπερίσουμε στο στούντιο του Δελτίου τον κύριο Λεωνίδα Ζέγα, τον υποψήφιο βουλευτή του Κομμουνιστικού Κόμματος για τον νομό της Καστοριάς. Κύριε Ζέγα, καλησπέρα για ακόμη μια φορά. Σας ευχαριστώ που είστε κοντά μας στην εκπνοή. Στην εκπνοή της προεκλογικής περίοδου, σήμερα Τετάρτη. Δύο μέρες ουσιαστικά. Ναι, ουσιαστικά η σημερινή ημέρα πέρασε, αύριο και μεθαύριο και από εκεί και πέρα βεβαίως να δούμε ποια θα είναι η ετοιμεγορία της κάλπης. Θέλω όμως να πάρω ένα πρώτο σχόλιο γιατί το είχαμε σχολιάσει και την προηγούμενη φορά με τα πολλαπλά και απίστευτα προβλήματα που δημιουργήθηκαν σε ό,τι έχει να κάνει με την αναστολή της επιπιστώσης χορήγησης φαρμάκων από τα φαρμακεία στους ασφαλισμένους. Είχαμε τον κύριο Μυρκόπουλο πριν από λίγο στο Δελτίο, ο οποίος ανακοίνωσε ότι σύμφωνα με την απόφαση του Πανελλήνιου Φαρμακευτικού Συλλόγου, από αύριο οι συνταγές εκτελούνται κανονικά και επιτέλους η ταλαιπωρία σταματά εδώ για τους ασφαλισμένους και για τους ίδιους τους φαρμακοποιούς, όπως μας εξήγησε. Ναι, εγώ να ευχηθώ να σταματήσει η ταλαιπωρία εδώ πέρα. Μπαίνοντας στο στούντιο το δικό σας άκουσα αυτή την ευχάριστη είδηση από τον κύριο Μυρκόπουλο και λέω και εγώ ότι είναι πράγματι παίρνουν αυτό το διάστημα οι ασφαλισμένοι όλων των ασφαλιστικών ταμείων πέρασαν ένα γολγοθά με τα φάρμακά τους. Έτυχε να επισκεφθώ τον ανταποκριτή του ΟΓΑΣ του Δήμου Καστοριάς, τους ανταποκριτές μάλλον, γιατί υπάρχουν και από τον διευρυμένο Δήμο Καστοριάς πλέον, υπάρχουν και εκεί οι ανταποκριτές. Και είδα, ας πούμε, την απόγνωση του κόσμου, ειδικά ανθρώπων που δεν είχαν και έχουν να πάρουν ακριβά φάρμακα, που δεν είχαν χρήματα να αγοράσουν τα φάρμακα. Και είδα σκηνές που κάποιοι ζητούσαν και χρήματα από κάποιους άλλους για να μπορέσουν να συμπληρώσουν το ποσό να συμπληρώσουν για τα φάρμακά τους. Θυμόμαστε και τις ουρές που είδαμε στα πανελλαδικά τουλάχιστον κανάλια με τους καρκινοπαθείς, ώρες ολόκληρες για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν δωρεάν φάρμακα στα συγκεκριμένα στα σημεία από πλευράς του ΕΟΠΗ και νομίζω ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να μας τιμά κάτι τέτοιο. Ναι, εδώ στη Καστοριά βέβαια δεν είδαμε τέτοιες σκηνές. Ευτυχώς. Ξέρουμε όμως ότι οι καρκινοπαθείς που κάνουν θεραπεία από την Καστοριά πηγαίνουν συνήθως σε μεγάλα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης, οπότε τα προβλήματά τους τα αντιμετώπισαν εκεί πέρα. Είτε για χημειοθεραπείες είτε για κάποιες άλλες θεραπείες. Με λίγα λόγια, πέρασε ένας γολγοθάς για τους ασφαλισμένους που εύχομαι να μην επιστρέψει, να μην ξαναγυρίσει. Δηλαδή να δώσουμε ένα τέλος πάνω σε αυτό. Γιατί ναι, μεν μιλάμε για τα χρέη που έχουμε, μιλάμε για τα δάνεια που έχουμε πάρει, μιλάμε για τα μνημόνια που έχουμε και τις υποχρεώσεις της χώρας απέναντι στους δανειστές. Αλλά καμία χώρα, κανένας άνθρωπος δεν θέλει να ζήσει τέτοιες σκηνές εν ονόματι του χρέους. Πρέπει να αφήσουμε να δούμε πρώτα τις ανάγκες της χώρας μας. Και μετά να δούμε αν και πώς θα πρέπει να δώσουμε στους δανειστές μας τα χρήματα. Εμείς λέμε ότι είναι άδικο και πρέπει να τα διαγράψουμε μονομερώς. Αυτό το χρέος, έτσι όπως το έχουν βάλει, έτσι όπως το έχουν επιβάλει, με τα μέτρα αυτά που μας έχουν επιβάλει, δεν ξεχρεώνεται ούτε σε 50 χρόνια. Έτσι όπως έχει διαμορφωθεί όμως η κατάσταση στη χώρα μας, με τα τόσα πολλά προβλήματα που έχουμε και το απίστευτο χρέος, την απίστευτη εξαθλίωση όλων των οικοκυριών ουσιαστικά και όλων των πολιτών, πόσο σίγουροι μπορούμε να είμαστε ότι δεν θα δούμε να επαναλαμβάνονται τέτοιες σκηνές και τέτοιες καταστάσεις? Δεν μπορεί να είμαστε σίγουροι αν εφαρμόσουμε το μνημόνιο έτσι όπως μας το έχουν επιβάλει, αν δηλαδή δεν το καταγγείλουμε, δεν το διαγράψουμε, δεν το συχτηρίσουμε με λίγα λόγια, θα ξαναζήσουμε τέτοιες στιγμές και χειρότερες ακόμα. Αν το συχτηρίσουμε όπως λέτε, δεν θα δούμε κάτι αντίστοιχο? Θα δούμε για πολύ μικρότερο χρονικό διάστημα κάποια, σίγουρα κάποια προβλήματα, αλλά θέλω να πω ότι στο τομέα της υγείας, ειδικά στο τομέα της υγείας, όπου τελευταίες μέρες
πεθάνανε κιόλας. Χάσαμε ανθρώπους από ασθένειες, τέτοιες που δεν είχαν τα φάρμακα, ήταν νοσοκομεία, δεν μπορούσαν να χειρουργήσουν γιατί δεν υπήρχαν και τα ίδια τα αναλώσιμα, αυτά που χρειάζονται οι ασθενείς. Τέτοιες σκηνές όχι. Δεν θα ξαναδούμε εάν πραγματικά έχουμε καταγγείλει το μνημόνιο, έχουμε διαγράψει τα χρέη αυτά και βάζουμε μια καλή αρχή για να πάει ο τόπος μπροστά. Με προτεραιότητα βέβαια στην υγεία, στην παιδεία και σε όλα αυτά τα αγαθά που χρειαζόμαστε. Mm-hmm. Τώρα ακούσαμε και πάλι σήμερα την κυρία Παπαρίγα ουσιαστικά να επαναλαμβάνει για ακόμη μία φορά ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει ξεκάθαρη και καθαρά αντίθετη θέση ενάντια σε όλα τα υπόλοιπα κόμματα, άρα να αποκλείει ένα οποιοδήποτε ενδεχόμενο συνεργασίας μετά τις εκλογές. Το γνωρίζαμε βεβαίως και από τις 6 Μαΐου, αλλά έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το κλίμα και έτσι όπως έχουμε φτάσει ακόμη περισσότερο στο αμήν, όπως λέμε κύριε Ζέγα, μήπως θα πρέπει να επανεξετάσει και το Κομμουνιστικό Κόμμα τη στάση του για το όφελος βεβαίως της πατρίδας, για τη σωτηρία της πατρίδας, όπως και το ίδιο επικαλείται. Σε μια προηγούμενη συνέντευξη της συντρόφισσα Ιαλέκα είπε και κάτι άλλο όμως. Αν πραγματικά η σωτηρία της χώρας είναι και εξαρτάται μόνο από το ΚΚΕ, μόνο από το ΚΚΕ, τότε πραγματικά θα δώσουμε χέρι συνεργασίας, βέβαια όχι εις βάρος του λαού, αλλά υπέρ των λαϊκών συμφερόντων. Η σωτηρία νομίζω εξαρτάται από όλα τα κόμματα. Ναι, όμως έτσι τα κόμματα όπως έχει διαμορφωθεί τα κόμματα το κλίμα. Που μας φέρνουν και ξέρουν ότι με αυτές τις πολιτικές θα μας φέρουν σε χειρότερες μέρες. Δηλαδή, να συνεργαστούμε για να εγκλωβίσουμε έναν κόσμο ακόμα σε χειρότερες μέρες. Εμείς λέμε ότι θα παλέψουμε έστω και από έξω, έξω και από αυτό το μετερίζει που θα μας δώσει ο ελληνικός λαός, με αυτή τη δύναμη θα μας δώσει, να υπερασπιστούμε τα συμφέροντά του. Με τον τρόπο που πάντα γνωρίζετε και έχουμε διεκδικήσει. Yeah. Βέβαια, δεν είμαστε πάντα μόνοι σε αυτούς τους αγώνες, υπάρχουν και άλλοι. Και άλλος κόσμος έξω από το ΚΚΕ, έξω από το ΠΑΜΠ, υπάρχουν και άλλοι εργαζόμενοι σε εργοστάσια που δεν πήραμε χαμπάρι, που δεν ήταν κομμουνιστές μέσα, αλλά πήργησαν δυναμικά, κέρδισαν ή σταμάτησαν χειρότερες καταστάσεις. Με αυτόν τον τρόπο όμως δεν μετατρέπει μάλλον σε ένα μόνιμο κόμμα αντιπολίτευσης. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι ένα κόμμα αντιπολίτευσης, ώσπου να δούμε, γιατί πρέπει να είμαστε και ρεαλιστές. Σήμερα δεν υπάρχει το κλίμα αυτό στους εργαζόμενους, δεν έχει δει ο εργαζόμενος ότι πλήττεται και θα πληγεί ακόμα περισσότερο ώστε να δει ότι μπορεί να πάρει την εξουσία στα χέρια του. Δεν έχουμε ψευδεστήσεις. Βλέπουμε τον κόσμο ότι θέλει μέσα από αυτά τα κόμματα, μέσα από αυτούς τους μηχανισμούς και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση να λύσει τα προβλήματά του. Καλά κάνει και πιστεύει, αλλά εμείς πιστεύουμε ότι στο τέλος θα δικαιωθούμε, χωρίς να χαρούμε για αυτά που θα δούμε αργότερα, αλλά λέμε ότι θα δικαιωθούμε. Πιστεύετε ότι θα αυξήσετε τα ποσοστά σας στην εκλογική αναμέτρηση? Αυτό εξαρτάται από τον κόσμο. Σήμερα βλέπουμε ότι υπάρχει μια φοβερή τρομοκρατία του κόσμου σε σχέση με την έξοδό μας από την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε σχέση με τη δραχμή, σε σχέση με όλα αυτά που θα δούμε αν βγούμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βλέπω ένα κλίμα. Βέβαια, εδώ στη Καστοριά δεν το έχω συναντήσει, να σας πω την αλήθεια. Μόνο από δελτία ειδήσεων ακούω ότι μπορεί να έχει απώλειες του ΚΚΕ. Δεν το έχω συναντήσει. Πιστεύω ότι θα κρατήσουμε τις δυνάμεις που είχαμε. Και με αυτές τις δυνάμεις θα αντιπαλέψουμε όλα αυτά που έρχονται. Το νέο δίπολο Νέα Δημοκρατία ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία, πώς το κρίνετε, πώς το βλέπετε? Είναι αυτό που θα αντικαταστήσει το παλιό δικομματισμό. Είναι κάτι που το περάσαμε. Δηλαδή περάσαμε τη δεκαετία του 80 με ένα τέτοιο δίπολο, με τέτοιο σοσιαλιστικό κόμμα που εμφανίστηκε τότε, δυναμικά βέβαια. Έφερε κάποια καινούργια πράγματα. Δεν μπορούμε να αδικήσουμε τα πρώτα χρόνια του Πασόκ, του Ανδρέα Παντρέου, σχετικά με τη δημοκρατία και τον δημοκρατισμό της αστυνομίας, των ενόπλων δυνάμεων, όλα αυτά γίνανε βήματα τότε. Σήμερα όμως είναι άλλο το διακύδευμα. Το διακύδευμα είναι αν ο λαός αυτοχύνει ακόμα περισσότερο, αν οι ανάγκες του λαού, οι σύγχρονες ανάγκες πλέον, θα μπορούν να καλύπτονται μέσα από αυτά τα μεροκάματα που με τις διαπραγματεύσεις, με τον εργοδότη, με τις ατομικές συμβάσεις, όλα αυτά. Και εδώ στη Καστοριά υπάρχουν σούπερ μάρκετ που ήδη προχώρησαν σε τέτοιες συμβάσεις ατομικές και έχουν μειώσει αρκετά. Και τετράωρα έχουν κάνει και έχουν μειώσει και το μισθό. Δηλαδή, αν κάποια έπαιρνε στις 4 ώρες 400, την πήγε στα 350. Και καλά, αυτό το πεντάρικο που αφαίρεσε από τον εργαζόμενο, ο εργοδότης, μήπως πάει για κανένα χρέος ελληνικό, μήπως πάει σε κανένα δημόσιο ταμείο, στην τσέπη του εργοδότη πάνε όλα. Άρα. ΚΚΕ. Και ένα σχόλιο να κάνω. Νωρίτερα άκουγα τον κύριο Κουμπάνη για τα
Για το πετρέλαιο θέρμανση, βεβαίω θα το ρωτούσα. Ναι. Εδώ πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί και να μην πετάμε κοτσάνες. Είναι η δεύτερη φορά μετά την κυρία Μιχαηλίδου που ακούσαμε εκεί αρχικά τι τιμέ. Είναι η δεύτερη φορά που ακούμε επίση τιμέ από πλευρά του κυρίου Κουμπάνη. Το θεωρείτε σκόπιμο ή τουλάχιστον εφικτό αυτή τη στιγμή να δίνονται τιμέ από πλευρά των κομμάτων, από πλευρά των υποψηφίων? Γιατί δεν είναι επίσημη θέση ενό κόμματο αυτά που ακούμε, αλλά η άποψη, η γνώμη, τουλάχιστον αυτό που θα διεκδικήσει ο εκάστοτε υποψήφιο. Γνώρισα τον κύριο Κουμπάνη τις τελευταίες μέρες, προκλήθηκα και του Μάιου και τώρα, αυτό το διάστημα δηλαδή που είμαστε έξω ή εδώ όπου βγαίνουμε, μπαίνουμε, τον έχω γνωρίσει. Είναι ένας συμπαθέστατος άνθρωπος, αλλά αυτό με συγχωρείτε, μπορώ να το πω κοτσάνα. Γιατί δεν μπορείς να πεις συγκεκριμένες τιμές σε ένα είδος που είναι χρηματιστηριακό. Δεν ξέρουμε, μπορεί να πέσει και κάτω από τα 60, μπορεί να πέσει και στα 40 ή μπορεί να ανέβει και στο 1 ευρώ. Η τιμή κόστος, λέω πάντα. Εμείς αυτό που πρέπει να κοιτάξουμε είναι να αφαιρέσουμε από εκεί μέσα το ειδικό τέλος κατανάλωσης, αυτό το φόρο που βάζει το κράτος για να το παίρνει. Και όχι να μας δώσει επίδομα, ούτε 2.000 που έλεγε ο κύριος Αναστασίου, μέχρι 4.000. Εμείς θέλουμε φθηνό πετρέλαιο θέρμανση. Αυτό που κοστίζει πραγματικά χωρίς το ειδικό τέλος κατανάλωσης. Αν έρχεται παράδειγμα στο δηληστήριο με 30 λεπτά, βάζουμε συν τη δίληση και το κέρδος μεταφοράς και πρατηριούχου. Ας πάει στα 40, ας πάει στα 50, αύριο μεθαύριο μπορεί το βαρέλι να ανέβει ή να κατέβει. Είναι κυριόμενο. Δεν μπορούμε να λέμε δηλαδή 20 λεπτά και εντάξει ή 40 λεπτά και εντάξει. Είναι δηλαδή μπαρούφες. Είναι ένα θέμα πάντως που θα το βρούμε μπροστά μας. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρξουν συγκεκριμένες δεσμεύσεις, θεωρώ, από πλευράς των ηγεσιών των κομμάτων πλέον και όχι από πλευράς των υποψηφίων. Γιατί πολύ ωραία μπορεί να τα λένε οι υποψήφοι. Το θέμα είναι τι γίνεται σε κεντρικό επίπεδο και κατά πόσο το κάθε κόμμα θα μπορέσει να υλοποιήσει αυτά για τα οποία οι υποψήφοι του έχουν δεσμευτεί. Τώρα, πάνω σε αυτό, συγγνώμη να πω ότι η δέσμευση του ΚΚΕ είναι αυτή που σας λέω τώρα. Ότι θα παλέψουμε να αφαιρεθεί το ειδικό τέλος στο πετρέλαιο θέρμανσης. Το σύνολο του ειδικού τέλους. Το σύνολο του, ναι. Και όχι μόνο, και στα αγροτικά. Γιατί πλέον και οι αγρότες έχουν μεγάλο πρόβλημα με τα καύσιμα στα τραχτέρ τους και σε όλη τη διαδικασία. Οπότε και αυτοί ανεβαίνει το κόστος παραγωγής τους και φτάνουν σε σημείο να μην έχουν, όταν πουλάνε το προϊόν τους, να μην έχουν καθόλου. Να δουλεύουν δηλαδή μόνο για τις εταιρείες φυτοφαρμάκων, ραντισμάτων και τα καύσιμα στα τραχτέρ τους. Στο τέλος έρχεται η σουδιά και τι παίρνουν? Παίρνουν αυτά που δώσανε, και αν θα πάρουν αυτά που δώσανε, συνήθως παίρνουν και κάτι λιγότερο. Με ποια κριτήρια θεωρείτε ότι στις δεύτερες αυτές εκλογές θα πρέπει ο κόσμος να πάει καλά να ψηφίσει? Την αρχή. Με ποια κριτήρια θα πρέπει να ψηφίσει ο κόσμος? Ναι, το κριτήριο είναι αυτό που σχεδόν μέσα σε όλη την κουβέντα κάναμε. Το κριτήριο είναι αν θα δεχτούμε να θυσιάσουμε τη νέα γενιά, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, στο βωμό του καπιταλιστικού κέρδους και των μνημονίων. Εμείς ξεκάθαρα λέμε ότι, και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι το πρώτο νόμο που θα φέρουμε στη Βουλή να ψηφιστεί είναι η κατάργηση του μνημονίου. Και να δούμε τότε ποια κόμματα είναι αυτά που λεβέντικα τώρα μέχρι τώρα λέγανε ότι θα καταγγείλουμε το μνημόνιο. Λέω για το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί η Νέα Δημοκρατία λέει θα το διαπραγματευτεί αυτό που έχει υπογράψει. Πράγματα δηλαδή θα αναιρέσει τώρα ο Σαμαράς στην υπογραφή που έχει βάλει ο Βενιζέλος. Θα το καταγγείλει και ο κύριος Τσίπρας σε μια συνέντευξη που άκουσα στον Γιώργο Παπαδάκη, η οποία θα μεταδοθεί αύριο ουσιαστικά. Είπε ότι επειδή πιέζουν οι χρονικές στιγμές ουσιαστικά, εάν βγει πρωθυπουργός και πάει στην Ευρώπη στην επόμενη σύνοδο, επειδή δεν θα προλάβει να το θέσει το θέμα στη Βουλή, ουσιαστικά δεν σημαίνει ότι θα έχουν καταγγείλει μόνο μέρος. Θα το φέρουμε εμείς στη Βουλή και τότε να δούμε πόσο αλήθεια λένε και πόσο ψέματα λένε στον ελληνικό λαό. Δηλαδή θα τους ξεμπροσιάσουμε. Κοιτάξτε, εφόσον εσείς πάντοτε λέγατε ότι η Ελλάδα θα είναι καλύτερα εκτός ευρωζώνης, νομίζω ότι η θέση και η στάση του ΣΥΡΙΖΑ με την οποία μας απειλούν, είτε σωστά είτε όχι, ότι αν καταγγείλουμε μονομερώς το μνημόνιο θα μας οδηγήσει αυτό εκτός της ευρωζώνης, νομίζω σας συμφέρει. Ναι. Όμως δεν γίνεται έτσι αυτό που μας συμφέρει. Γίνεται αυτό που θέλουν οι δανειστές μας και όταν αυτοί κρίνουν πλέον ότι και μας εσείς έχουν... οι ίδιοι το θέλετε όμως. Όταν αυτοί οι ίδιοι μας έχουν... Κόμμα. Κοίταξε, άλλο είναι να βγεις μόνος σου και να πεις ότι καταγγέλω όλα αυτά και βγαίνω και πορεύομαι μόνος μου σαν χώρα. Βέβαια με συνεργασίες λαών, δεν γίνεται χωρίς συνεργασίες. Θα έχεις πάντα και όλα αυτά τα κράτη που είναι σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση πάλι συνεργασίες. Θα έχεις πάλι εξαγωγές, θα κάνεις πάλι. Δεν κλείνουν δηλαδή τα σύνορα με μια αποχώρηση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλά δεν είσαι μέρος αυτού του καπιταλιστικού συστήματος. Mm-hmm. Βγαίνεις και πορεύεσαι μόνος σου και βάζεις τα πράγματα κάτω και λες ότι ποτέ ξανά με δάνεια. Παράγουμε, ζούμε και πορευόμαστε με αυτά που παράγουμε. Με αυτό το πλούτο που έχουμε, με αυτά. Είναι
αρκετό το, η πίτα. Είναι, θα μοιραστούμε καλύτερα την πίτα. Είναι μικρή η πίτα, ναι, θα είναι μικρότερη. Τι θα κάνουμε δηλαδή. Πρέπει εκεί να αυτό και να προσπαθήσουμε να οργανώσουμε το κράτος έτσι, την αγροτική παραγωγή έτσι, που να μπορέσουμε κάθε χρόνο να τη μεγαλώνουμε, να βελτιώνουμε την ποιότητα της ζωής του Έλληνα πολίτη. Ναι, και ένα τελευταίο ερώτημα. Πώς βλέπετε την επόμενη μέρα? Σίγουρα κανένας δεν θα μπορεί να πει ότι θα ξυπνήσουμε την επόμενη μέρα και θα είναι όλα μέλι γάλα. Καταρχήν, όπως όλα δείχνουν, θα ξυπνήσουμε χωρίς κυβέρνηση. Γιατί η αυτοδυναμία δεν θα υπάρξει. Αυτοδυναμία δεν θα υπάρξει. Εκτός κι αν εκπλαγούμε όλοι ουσιαστικά και ανατραπούν πλήρως τα δεδομένα όπως τα ξέραμε μέχρι πριν από λίγες ημέρες, οπότε και ανακοινώνονταν και οι τελευταίες δημοσκοπήσεις. Ένα είναι σίγουρο ότι είτε κεντροδεξιά είτε κεντροαριστερή κυβέρνηση θα υπάρξει, θα υπάρξει λύση αυτή τη φορά. Ευελπιστώ, γιατί δεν ξέρω, θεωρείται εφικτό ή πιθανό το ενδεχόμενο τρίτου γύρου εκλογών. Αν το πρώτο κόμμα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ, παράδειγμα, θα μπορέσει να κάνει μια συνεργασία με τον Κουβέλη, που είναι στο ίδιο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν η Νέα Δημοκρατία, παράδειγμα, κάνει. Πάρει αυτοδυναμία, έχει να συνεργαστεί και με το ΠΑΣΟΚ ή κομμάτι του ΠΑΣΟΚ και με το Κουβέλι ακόμα που είναι πρόθυμος εφόσον διασφαλιστεί η παραμονή μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το έχει ξεκαθαρίσει. Κουβέλι μπορεί να συνεργαστεί και με τα δύο κόμματα. Επομένως, βλέπω ότι μπορεί και σε τελευταία ανάλυση, αν δεν μπορέσουν να κάνουν κυβέρνηση, θα ζοριστούν τόσο πολύ, θα τους ζορίσουν αυτοί που κυβερνούν τη χώρα, γιατί δεν κυβερνάνε τα κόμματα, ούτε οι αρχηγοί των κομμάτων. Άλλοι έχουν την εξουσία, αυτοί δίνουν τις εντολές. Θα πιεστούν βέβαια και πιστεύω ότι μπορεί να πάμε και σε κάποια κυβέρνηση συνεργασίας ή οικουμενικής είτε συνευθύνης, όπως λέει ο Βενιζέλος. Κάπως έτσι τα βλέπω τα πράγματα. Και όχι σε τρίτο γύρο εκλογών, ξέρετε γιατί το λέω. Γιατί μπορεί να μας φαίνεται περίεργο ή αστείο ή τραγικό βεβαίως το ενδεχόμενο ενός τρίτου γύρου εκλογών, αλλά νομίζω ότι και στις 6 Μαΐου, λίγες ημέρες πριν από τις 6 Μαΐου, κάθε φορά που θέταμε το ερώτημα, πιστεύετε ότι είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο να πάμε και σε δεύτερο γύρο εκλογών, οι περισσότεροι απαντούσαν αρνητικά και νομίζω ότι εκπλαγήκαμε οι πάντες με τα αποτελέσματα. Άρα. Θα σας πω αυτό που συναντάω έξω στον κόσμο, αυτό που βλέπω στα μάτια τους. Πραγματικά ίσως είναι και λίγο, πώς να το πω, βλέπω ότι πραγματικά ο κόσμος θέλει οπωσδήποτε κυβέρνηση. Ναι, δεν έχουμε άλλα περιθώρια, κύριε Ζέλα. Ο κόσμος βλέπει ότι θέλουμε κυβέρνηση και αν πραγματικά δεν φτάσουμε σε κάτι που όποια κυβέρνηση σας είπα και είναι, θα έχει τα προβλήματά της και δεν θα μπορέσει και να κρατήσει και πάρα πολύ. Ανάλογα και ποια θα είναι, βέβαια. Γιατί η Νέα Δημοκρατία ίσως πέσει νωρίτερα, το ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να πάει ένα μικρό διάστημα παραπάνω ή μπορεί να κάνουν μια κυβέρνηση 2 ετών μέχρι τις ευρωεκλογές. Πάντως, όποια κυβέρνηση και να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι δύσκολες μέρες αυτές που έρχονται. Και πρέπει να είμαστε ενωμένοι, να μην τρώει ο ένας στη σάρκα του άλλου, οι εργάτες δηλαδή, να είμαστε ενωμένοι όπου και αν ανήκουμε. Δηλαδή, όπου ιδεολογικά, σε όποιο χώρο, να είμαστε ενωμένοι, γιατί γνωρίζουμε ότι και ο γαλάζιος νέος, και ο πράσινος νέος, και ο κόκκινος και ο κίτρινος, λέω τα χρώματα των κομμάτων, αντιμετωπίζουν το ίδιο πρόβλημα της ανεργίας. Από όλα τα χρώματα, σε όλες τις οικογένειες, υπάρχουν άνεργοι νέοι. Mm-hmm. Αυτά πρέπει να κοιτάξουμε, αυτά πρέπει να δούμε και να βάλουμε τα πράγματα σε σωστή κατεύθυνση. Εμείς λέμε ότι με το ΚΚΕ μπορεί οι θυσίες να υπάρξουν, οι μέρες οι δύσκολες, οι αρχικές θα υπάρξουν, αλλά πάντα λέμε ότι οι θυσίες θα είναι πολύ πολύ μικρότερες από αυτές που μας περιμένουν μέσα από αυτό το δρόμο του ευρωμονόδρομου. Τώρα, σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Ζέγα. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, εύχομαι. Αυτά και από τον Λεωνίδα Ζέγα από πλευράς του Κομμουνιστικού Κόμματος. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε λίγο.
την τοπική αγορά. Στηρίζουμε τον τόπο μας. Επιμελητήριο Καστοριάς. Δίνουμε δύναμη στον τόπο μας. Ο Σύλλογος Γονέων, Παιδιών και Ενηλίκων με Νεοπλασματική Ασθένεια και Φύλων Μαζί σου. Διοργανώνει την καθιερωμένη πια συναυλία φιλανθρωπικού χαρακτήρα στο χώρο του Λιμαίου Οικισμού στο Δυσπηλιό Καστοριάς το Σάββατο 30 Ιουνίου. Θα συμμετέχουν τα συγκροτήματα Generators, Δύο Ζωές, 10 Days Out, Play Life, Βραχικύκλωμα, Κλωνοσάι, Ροκαβλέα. Σάββατο 30 Ιουνίου. Μαζί σου στο χώρο του Λιμαίου Οικισμού. Ώρα έναρξης 8 το βράδυ. Είσοδος 3 ευρώ. Προπόληση εισιτηρίων στα γραφεία του Συλλόγου Μαζί σου. Αγίου Αθανασίου 1 στην πλατεία Δαβάκη. Από 10.30 έως 12.30 το πρωί. Το κουπόνι κατάρτισης και εκπαιδεύσου στο ΚΕΚ του Δήμου Καστοριάς σε άριστες συνθήκες από έμπειρους εκπαιδευτές με τη χρήση σύγχρονων εκπαιδευτικών μέσων. Παράλληλα και αποκλειστικά στο ΚΕΚ του Δήμου, κάνε δωρεάν χρήση της υπηρεσίας e-learning και προγράμματος εξάσκησης και προσομοίωσης εξετάσεων. Μάρμαρα, γρανίτες, φυσικά πετρώματα. Φύσης έργα σμιλεμένα από ανθρώπινο χέρι. Γνωρίστε τον πλούτο της ελληνικής γης και ολόκληρου του κόσμου στην Παναμάρμ. Στις πλήρως εξοπλισμένες τεχνολογικά εγκαταστάσεις μας, άνθρωποι με γνώση και εμπειρία δημιουργούν για εσάς πρωτότυπες συνθέσεις μοναδικής ποιότητας και αισθητικής που αντέχουν στο χρόνο. Στον σύγχρονο εκθεσιακό μας χώρο προσφέρουμε ποιοτικές λύσεις για εσωτερικές και εξωτερικές εφαρμογές αλλά και για ιδιαίτερες κατασκευές με μια εκπληκτική συλλογή υλικών από όλο τον κόσμο. Δίνουμε στυλ και ζεστασιά με σόμπες ξύλου και πέλετ και ενεργειακά τζάκια που σέβονται το περιβάλλον και δίνουν στο χώρο σας διαχρονική αξία. Για μάρμαρα, γρανίτες και φυσικά πετρώματα που αξίζουν πολύ περισσότερο από όσο κοστίζουν, Παναμάρμ, η άλλη άποψη στο μάρμαρο. 10 χιλιόμετρο, Παλαιάς Εθνικής Οδού Καστοριάς Εδέσης. Για αξιόπιστη, οικονομική και αποδοτική θέρμανση του χώρου σας, Αλφατέρμ. Εδώ και 4 δεκαετίες η Αλφατέρμ συνδυάζει νέες τάσεις και υλικά για την κατασκευή ποιοτικών συσκευών θέρμανσης αναλύωτων στο πέρασμα του χρόνου. Οι θερμάστρες ξύλου και πετρελαίου της Αλφατέρμ εξασφαλίζουν μέγιστη οικονομία και απόδοση συνδυάζοντας ταυτόχρονα πρωτοποριακές σχεδιαστικές λύσεις. Ακολουθούν τις σύγχρονες τάσεις διακόσμησης εξασφαλίζοντας άριστη λειτουργία και σύγχρονο design. Αλφατέρμ, αδελφή Χατζηβασιλείου. Κερδίστε χρόνο και χρήμα. Δείτε τα όλα σε μια νέα τεράστια ποικιλία μέσα σε 1000 τετραγωνικά μέτρα. Γιαννακόπουλος. Ένας νέος ηλεκτρικός κόσμος. Μια νέα, μεγάλη, υπερσύγχρονη έκθεση με τεράστια ποικιλία επώνυμων ηλεκτρικών συσκευών. Με πολλαπλά κέρδη για εσάς. Με συνεχείς και μεγάλες προσφορές. Και το κυριότερο, με την ίδια πάντα φιλική εξυπηρέτηση. Νέα έκθεση ηλεκτρικών Γιαννακόπουλος. Γιαννακόπουλος. Ένας νέος ηλεκτρικός κόσμος σας βάζει στην πρίζα για το συμφέρον σας. Ανοίξαμε και σας περιμένουμε στην είσοδο του Άργους Ορεστικού. Εδώ είμαστε μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα. Πάμε στον επόμενο προσκεκλημένο, ο κύριος Δημήτρης Καραμανίδης, πρόεδρος της ΝΟΔΕ Καστοριάς. Κύριε Καραμανίδη, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ βεβαίως και εσάς που είστε σήμερα μαζί μας στην τελική, στην εκπνοή ουσιαστικά της προεκλογικής περίοδου. Και θα ήθελα βεβαίως και τη δική μας κουβέντα να ξεκινήσουμε από την πολύ ευχάριστη και μεγάλη είδηση της ημέρας, που είναι η λήξη των κινητοποιήσεων από πλευράς των φαρμακοποιών. Ξέρετε κι εσείς πολύ καλά τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα με την πλήρη απόγνωση, θα λέγαμε, από πλευράς πολλών ασφαλισμένων. Ήταν πράγματι μια ευχάριστη εξέλιξη, η οποία έλυσε πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία δημιουργήθηκαν αυτή την περίοδο σε όσους είχαν ανάγκη από φάρμακα και μάλιστα σε κάποιες κατηγορίες ανθρώπων
αυτά τα φάρμακα ήταν πολύ ακριβά και ήταν υποχρεωμένοι να τα πληρώνουν από χρήματα που πολλές φορές δεν είχαν. Όταν βλέπουμε τέτοιες συνθήκες, να ρωτήσω και εσάς, πόσο αισιόδοξοι μπορούμε να είμαστε ότι τα πράγματα μπορούν να αλλάξουν και να πάνε προς το καλύτερο? Μα άμα δεν είμαστε αισιόδοξοι και δεν προσπαθήσουμε όλοι, πολιτικοί πολίτες, δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτή τη δύσκολη θέση που βρίσκεται και η Ελλάδα αλλά και όλοι οι Έλληνες. Χρειάζεται προσπάθεια, χρειάζεται συνειδητά όλοι να συμβάλλουμε προς αυτή την κατεύθυνση, ώστε σιγά σιγά, με πολλή δουλειά, να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση και να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία. Τώρα, έχει οξυνθεί κατά πολύ νομίζω η πόλωση, κυρίως μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ, και αυτό το οποίο σας καταλογίζουν είναι ότι ασχολείστε περισσότερο με δευτερεύοντα ενδεχομένως πράγματα, όπως για παράδειγμα οι δηλώσεις του κυρίου Αμιράη, του κυρίου Χανιά, ό,τι έχει να κάνει βεβαίως με το ΣΥΡΙΖΑ, και χάνετε την ουσία που είναι τα προβλήματα τα οποία βιώνουν οι Έλληνες πολίτες και που περνάει η χώρα μας σήμερα και το πρόγραμμα ουσιαστικά της Νέας Δημοκρατίας για την επόμενη ημέρα. Δεν νομίζω να συμβαίνει αυτό, κύριε Μωστοπούλου, καθότι και σήμερα ο πρόεδρος μας κατέθεσε τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας για όλα τα θέματα. Απλά όταν ρωτάτε και προκαλείτε ο πρόεδρος μας για να απαντήσει σε θέματα σε τι διαφέρουμε από το ΣΥΡΙΖΑ, είναι υποχρεωμένος να απαντάει, γιατί η Νέα Δημοκρατία έχει ξεκάθαρη φιλοευρωπαϊκή κατεύθυνση, ενώ το ΣΥΡΙΖΑ, ας πούμε, μιλάει, άλλες φορές μιλάει για κατάργηση του μνημονίου, άλλες φορές μιλάει για κατάργηση των δανειακών συμβάσεων, άλλες φορές μιλάει για μερική καταγγελία κτλ. Δεν υπάρχει μια τελική κατεύθυνση που να... Και μάλιστα λέτε τώρα τελευταία, είπαν ότι εμείς δεν λέμε το πώς θα το καταφέρουμε αυτό το πράγμα, γιατί για να μην το μάθει, λέει ο κύριος Σαμαράς, ο αντίπαλος, ενώ πρέπει να μάθει ο ελληνικός λαός τι ακριβώς, πώς θα αντιμετωπίσουν αυτά τα οποία λένε, πώς θα τα αντιμετωπίσουν συνέχεια στις 18 του μήνα, ώστε να εφαρμόσουν αυτή την πολιτική, η οποία από ό,τι λένε και ακόμα και στελέχη δικά τους λένε ότι θα φέρει την καταστροφή. Mm-hmm. Να μην τα σχολιάσει η Νέα Δημοκρατία. Άρα την επόμενη μέρα η Νέα Δημοκρατία πηγαίνει με την επαναδιαπραγμάτευση στα χέρια της, θα απαιτήσει επαναδιαπραγμάτευση από πλευράς των εταίρων. Αυτό το οποίο ακούμε είναι ότι το κλίμα και από την Ευρώπη έχει αρχίσει να αλλάζει, οπότε υπάρχουν περιθώρια επαναδιαπραγμάτευσης. Τι θα γίνει όμως στην περίπτωση που δεν τα καταφέρει? Κοιτάξτε να δείτε, την επαναδιαπραγμάτευση την είπε πρώτα απ' όλα και από όλους ο κ. Σαμάρας, όταν έστειλε εκείνη την επιστολή. Στην επιστολή μιλούσε για αυτή την επαναδιαπραγμάτευση, η οποία έγινε δεκτή από τους εταίρους μας στην Ευρώπη. Πότε? Όταν έστειλε την επιστολή το Δεκέμβρη μήνα, τότε που απαιτούσε η Τρόικα να στείλει μια επιστολή ότι θα αποδεχθεί τους όρους αυτούς της Δανειακής Σύμβασης. Εκ των πραγμάτων, όπως όλοι παραδέχονται και στην Ευρώπη αλλά και εδώ, αυτή η Δανειακή Σύμβαση, η οποία υπάρχει και η οποία έχει και τα θετικά της, να μην ξεχνάμε αυτά τα πράγματα, έχει και τα θετικά της, γιατί καταφέραμε και μειώσαμε το χρέος μας για 100 τόσα δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι με τα θετικά. Το αντάλλαγμα, οπωσδήποτε, αν σε δανείζει άλλους χρήματα, κύριε Ζαπολού, θα υπάρχουν και ανταλλάγματα. Μειώσαμε τα επιτόκια. Από 6-7 που είχαμε επιτόκια, κατεβήκαμε στα 2. Και τώρα υπάρχουν χώρες της Ευρώπης που μας δανείζουν εμάς με 2% και αυτοί δανείζονται με 6-7. Πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Έτσι λοιπόν, το κλίμα έχει διαμορφωθεί, όπως είπατε κι εσείς, στην Ευρώπη. Και είδαν κι αυτοί ότι η συνεχή μείωση μισθών, μεροστίων, συντάξεων κτλ. Δεν οδηγούν πουθενά. Καταλήγουν σε ύφεση, περισσότερη ύφεση της οικονομίας. Έτσι λοιπόν, όλοι αντιλήφθηκαν ότι αυτός ο δρόμος δεν βγάζει πουθενά. Έτσι λοιπόν και η Νέα Δημοκρατία, όπως και άλλα κόμματα, ελληνικά κόμματα, μιλάνε για επαναδιαπραγμάτευση. Και αυτό είναι ένα θετικό. Αυτή η διαπραγμάτευση πρέπει να την κάνουμε συνολικά, αν είναι δυνατόν, δηλαδή αν βγει πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία, πρέπει να έχει και τη στήριξη των άλλων πολιτικών κομμάτων, ώστε να καταφέρουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αλλά ποια είναι τα όρια τα οποία θα θέσουμε? Γιατί στο να βασιστούμε ότι ναι, το κλίμα αλλάζει χωρίς να το δούμε στην πράξη, αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι ότι θα μας δώσουν αυτά τα οποία εμείς διεκδικούμε. Άρα, πού βάζουμε εμείς τις γραμμές, πού βάζουμε τα όρια και τι κάνουμε στην περίπτωση που αυτά που θέλουμε δεν γίνουν αποδεκτά από τους εταίρους μας?
υπάρχουν σίγουρα, αυτό θα γίνει, θα πρέπει να γίνει μια διαπραγμάτευση σκληρή, αν χρειαστεί σκληρότερη, με την έννοια ότι δεν μπορούμε να πάμε, ας πούμε να πω ένα παράδειγμα, δεν μπορούμε να πάμε σε περαιτέρω μείωση μισθών ή συντάξεων. Δεν μπορούμε να πάμε σε εργασιακές σχέσεις χειρότερες από αυτές που υπάρχουν. Υπάρχει ένα όριο το οποίο δεν μπορεί να το αντέξει από εδώ και πέρα ο Έλληνας πολίτης. Αυτά θα δούμε τα βασικά πράγματα και θα πρέπει να βοηθήσουν και αυτοί ώστε να υπάρξει πραγματική ανάπτυξη στην οικονομία μας για να μπορέσουμε και εμείς να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις μας αλλά και να καλυτερεύσουμε τα πράγματα ώστε η ανάπτυξη να φέρει πλούτο, να φέρει χρήμα και να καλυτερεύσουν οι συνθήκες και των Ελλήνων πολιτών αλλά και γενικότερα να καλυτερεύσουν τα πράγματα, τα οικονομικά πράγματα τα οποία είναι βασικά ώστε όπως είπα να μπορούμε και εμείς καλύτερα δίνοντας περισσότερο χρόνο, χρονικά όρια ώστε να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε και στις υποχρεώσεις μας αλλά και αυτοί οι δανειστές μας να μην χάσουν τα λεφτά τους γιατί και αυτοί γι' αυτό παλεύουν. Τα λεφτά τους δεν τα έχουν χάσει κύριε Καραμανίδη. Τα λεφτά που τους χρωστάμε κανονικά τα έχουν πάρει και σε πολλαπλάσιο βαθμό βεβαίως. Από εκεί και πέρα πληρώνουμε σπασμένα. Και οι τράπεζες. Το γίνεται και με τις τράπεζες. Σίγουρα έτσι είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει. Είναι καθαρή τοπογλυφία και το ξέρουμε όλοι. Άρα το θέμα είναι μέχρι πού. Και εκεί θα προσπαθήσουμε και εκεί θα προσπαθήσουμε. Και πού αντιδράμε. Σε αυτά σας που σας είπα, να μην υπάρχουν, να μην χειροτερέψουν τα πράγματα από εδώ και πέρα. Ξέρετε κάτι, μέχρι τώρα το ΠΑΣΟΚ αρχικά υπογράφοντας το πρώτο μνημόνιο, πηγαίνοντας, προσφεύγοντας στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στη συνέχεια και με τη συμβολή της Νέας Δημοκρατίας και τη δεύτερη δανειακή σύμβαση, το δεύτερο μνημόνιο, όπως κοινά λέγεται ουσιαστικά, σκύβαμε το κεφάλι. Άρα, πόσο εύκολο είναι να πιστεί ο Έλληνας ψηφοφόρος σήμερα ότι αυτοί που έσκυβαν το κεφάλι μέχρι σήμερα ξαφνικά θα το υψώσουν, υψώνοντας παράλληλα και το ανάστημά τους στους Ευρωπαίους και λέγοντάς τους ότι φτάνει ως εδώ. Αρχίζουμε πλέον και παίρνουμε έναν διαφορετικό δρόμο για να έρθει αυτή η περιβόητη ανάπτυξη την οποία την έχουμε χάσει τα τελευταία χρόνια. Αν κύριε Αναστοπούλου, εφαρμόζαμε τους όρους του πρώτου μνημονίου, δηλαδή προχωρούσαμε σε μεταρρυθμίσεις και όλα αυτά, πιστεύω ότι δεν θα φτάραμε στο δεύτερο μνημόνιο, ας το χαρακτηρίσουμε έτσι. Γιατί αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δείξουμε κι εμείς αποφασιστικότητα, να τους δώσουμε να καταλάβουν ότι μέχρι εδώ. Και μη παρέκει που λέμε, γιατί δεν το σηκώνει ο Έλληνας φορολογούμενος. Σε περίπτωση που δεν εφαρμοστούν και τα μέτρα του δεύτερου μνημονίου, δεν αποδώσει το δεύτερο μνημόνιο, όπως δεν αποδώσει και το πρώτο, τι θα κάνουμε, θα πάμε και σε τρίτη, δεν είναι και σήμερα, θα πάμε και σε τρίτη. Αν καθόμαστε και λέμε δεν μπορούμε, φυσικά και θα φτάσουμε και στο τέλος να πουλήσουμε και την πατρίδα μας. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει και εμείς να αντιτάξουμε κάποια πράγματα, να κάτσουμε να στρωθούμε στη δουλειά, οι πολιτικοί να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει, να παλέψουν για αυτά τα πράγματα με αποφασιστικότητα, με τόλμη, ώστε να διορθούν τα πράγματα. Αυτό θα είναι καλό και για μας, αλλά και για τους δανειστές μας, το πω έτσι. Πόσο σωστό είναι να προχωράμε σε εκλογές, σε δεύτερο γύρο εκλογών, με τον κόσμο, τους πολίτες, να κατακλείζονται από, για ακόμη μια φορά βεβαίως, από εκβιαστικά διλήμματα, τύπου αν τυχόν πάρετε άλλο δρόμο, αν τυχόν καταγγείλετε το μνημόνιο όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, αν δεν τηρήσετε τις δεσμεύσεις σας, θα επιστρέψετε στην δραχμή, θα πτωχεύσετε, χρήματα δεν θα σας δανείσουμε. Πόσο σωστό είναι κάτι τέτοιο. Ήταν τα διλήμματα αυτά, είχαν τεθεί και όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα, αλλά νομίζω τώρα πλέον έχουν ξεπεράσει κάθε όριο εκφοβισμού από πλευράς των πολιτών. Δεν είναι όριο εκφοβισμού, γιατί είναι όριο εκφοβισμού. Θεωρείτε ότι είναι η πραγματικότητα. Έχουμε κάποιες υποχρεώσεις. Μα όλοι οι ειδικότεροι από μένα αυτό λένε, ότι δεν συμφέρει σε καμία περίπτωση εμείς να καταγγέλουμε με νωρούς κάποιες συμβάσεις, κάποιες υποχρεώσεις που έχουμε σαν κράτος, γιατί το κράτος έχει συνέχεια. Δεν είναι επειδή το ΠΑΣΟΚ υπέγραψε ή η Νέα Δημοκρατία υπέγραψε τη δεύτερη δανειακή σύμβαση, η οποία είχε πάμε και τα θετικά της, και αυτά ίσως και επηρέασαν και την τελική απόφαση. Και τα χίλια δυο άλλα αρνητικά. Βεβαίως. Όμως για να φτάσουμε εδώ πέρα, δεν φταίνε μόνο οι πολιτικοί, φταίνε και εμείς όλοι οι Έλληνες πολίτες. Αυτό πρέπει να το αναστρέψω. Και για να το αναστρέψω πρέπει να συμβάλλουμε όλοι με επικεφαλής τους πολιτικούς και αυτό λέει και η Νέα Δημοκρατία, ότι μέσα στην Ευρώπη πρέπει να παλέψουμε να
ανατρέψουμε το κλίμα ώστε να προχωρήσουν σε μια κατεύθυνση θετική και να διορθώσουν τα πράγματα με πολλή δουλειά και πολύ κόπο, όμως πρέπει να την αναστρέψουμε αυτή την κατάσταση για να ελπίζουμε σε ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, αλλά δεν καταφέραμε τόσο καιρό να αναστρέψουμε το κλίμα στην Ευρώπη. Μα όταν κύριε Μαστοπούλου, ξεκινήσαμε από το, πριν 2 χρόνια και δεν κάναμε ούτε μια μεταρρύθμιση, ούτε μια αποκρατικοποίηση, και αυτοί κάπου αρχίζουν να αμφιβάλλουν ότι είμαστε εμείς αποφασισμένοι να προχωρήσουμε σε κάτι θετικό. Αυτά όμως τα πράγματα, τα ψέματα πλέον τελείωσαν. Φτάσαμε στο ναδύρ της οικονομικής κατάστασης και πρέπει να πάρουμε αποφάσεις κι εμείς για να δείξουμε και στους Ευρωπαίους ότι είμαστε αποφασισμένοι να αλλάξουμε αυτό το κλίμα, για να μας έχουν εμπιστοσύνη και οι αγορές και για να πάνε τα πράγματα καλύτερα. Άρα στις 18 Ιουνίου τι θα πρέπει να περιμένουμε? 18 Ιουνίου το πρώτο πράγμα που πρέπει να... που έχει δεσμευτεί η Νέα Δημοκρατία είναι να μην έχουν περαιτέρω μισθούς και μειώσεις μισθών και συντάξεων. Θα πρέπει να περιμένουμε ότι θα πρέπει να ξεκινήσουμε την επαναπράτηση και από εκεί πέρα να προχωρήσουμε και εμείς όμως από τη μεριά μας σε όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις που πρέπει να κάνουμε, τις αποκρατικοποίησεις, σε ό,τι όλα πρέπει να αξιοποιήσουμε τον πλούτο, τον ελληνικό πλούτο που υπάρχει και τον ορυκτό και τον κρατικό πλούτο, να αξιοποιήσουμε αυτά όλα τα μεγέθη ώστε να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον που θα μας οδηγήσει προς την ανάπτυξη. Σε τοπικό επίπεδο ευελπιστείτε σε άνοδο αύξηση των ποσοστών σε σχέση με τη μείωση που υπέστησαν στις εκλογές της? Πιστεύουμε ναι, ότι θα ανέβουμε πάρα πολύ τα ποσοστά μας, γιατί πλέον και για την Καστοριά τοπικά έχουμε καταθέσει τις θέσεις μας, τις απόψεις μας, τις έχουμε υποβάλει και στα κεντρική διοίκηση και αυτό θα το ανακοινώσουμε και αύριο στην κεντρική ομιλία που έχουμε, όπου στις 8.30 ώρα στο ξενοδοχείο Τσάμις. Θα έρθει η μία μεταγραφή, η μία από τις πολλές μεταγραφές, για να μιλήσουμε και με ποδοσφαιρικούς όρους που είναι στις εκλογές εποχής. Αυτές που στην Παστρατιά που κήρυξε ο πρόεδρός μας, όλοι χωράνε, όλοι έχουν θέση. Και έτσι λοιπόν θα φέρουμε ως επίσημο προσκεκλημένο από την κεντρική διοίκηση του κόμματος τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, ο οποίος και θα αναλύσει τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας και γενικότερα, αλλά και θα καταθέσουμε και εμείς τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας για τα τοπικά θέματα. Αναφέρθηκα με ποδοσφαιρικούς όρους, με μεταγραφή ουσιαστικά, γιατί η Νέα Δημοκρατία έκανε αρκετές μεταγραφές και πραγματικά αναρωτιέμαι πόσο αποτελεσματικές μπορούν να είναι οι μεταγραφές στην πολιτική. Πόσο άνθρωποι από έναν χώρο που εκφράζονται ιδεολογικά ουσιαστικά με συγκεκριμένες θέσεις, απόψεις και στάσεις ξαφνικά τα αλλάζουν όλα αυτά, τα ξεχνούν, τα μετατρέπουν και προχωράνε σε κάτι άλλο εκφράζοντας πιστά αυτό το άλλο. Γιατί αύριο είπατε θα έρθει ο κύριος Γεωργιάδης, ο οποίος ήταν στέλεχος του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Θα έρθει αύριο στην Καστοριά υπερασπιζόμενος τις θέσεις της Νέας Δημοκρατίας. Ενώ μέχρι πρότινος ξέραμε πολύ καλά ότι υπήρχε κόντρα. Ναι, υπερασπιζόταν τις θέσεις οι οποίες του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Στη βάση τους δεν έχουν διαφορές. Στη βάση τους. Και εξάλλου δεν έκανε μόνο η Νέα Δημοκρατία μεταγραφές και ο ΣΥΡΙΖΑ από ό,τι λένε και από ό,τι. Είστε εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, ναι. Γι' αυτό απευθύνω το ερώτημα σε εσάς. Η Νέα Δημοκρατία έκανε σίγουρα πολύ περισσότερες μεταγραφές και με την Δημοκρατική Συμμαχία. Μέσα από αυτό το κεντροδεξιό χώρο. Και με το Λαϊκό Κόμμα στην Αγγελία. Άλλα κόμματα πήραν όλα τα λουλούδια, όπως είπε και ο κύριος Βενιζέλος του ΠΑΣΟΚ. Και αυτό είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα έχουμε ένα κράμα ουσιαστικά, ένα μείγμα. Η πολιτική, έτσι είναι. Η πολιτική, ευτυχώς ή δυστυχώς, αλλάζουν τα πράγματα. Πώς αλλάζουν, πώς. Πηγαίνουμε από τη μία ομάδα στην άλλη. Ποιος μας πληρώνει, έχει το καλύτερο συμβόλαιο για να πάμε. Η βασική ιδεολογία, αυτό που έχουν μεταγραφεί τουλάχιστον στην Νέα Δημοκρατία, δεν έχει διαφοροποιηθεί σε βαθμό που να έχουμε αντικρουόμενες ιδεολογίες. Εξού και οι δηλώσεις του κυρίου Ψωμιάδη, οι οποίες βεβαίως σύμφωνα με τη Νέα Δημοκρατία παρερμηνεύθηκαν και υπήρξε παραπληροφόρηση για το άνοιγμα όπως μεταφράστηκε προς τη Χρυσή Αυγή. Ο κύριος Ψωμιάδης δεν είπε ποτέ ότι είναι αδερφό κόμμα η Χρυσή Αυγή. Είπε για τους ψηφοφόρους της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι προφανώς και είναι οι περισσότεροι προέρχονται από τον χώρο της Νέας Δημοκρατίας.
οι ψηφοφόροι είναι αδελφοί ψηφοφόροι, ακριβώς, όχι το κόμμα. Ποτέ δεν τον άκουσα και επειδή ψηφοφυρική τακτική. Έτυχε να πηγαίνω μαζί του, το έλεγε, το ξανάλεγε και στους συνεργάτες του και ήμουν παρόν όταν το έλεγε αυτό. Πέρα, εγώ ποτέ δεν είπα αυτό το πράγμα. Βεβαίως εννοούσε τους ψηφοφόρους, οι οποίοι και είναι πράγματι περισσότεροι από το χώρο του δικό μας, της Νέας Δημοκρατίας. Οι περίφημες αυτές μεταγραφές θεωρείτε ότι έχουν κάνει καλή εντύπωση ουσιαστικά στους ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας, έχουν πείσει τη Νέα Δημοκρατία ή την έχουν οδηγήσει σε μια αντίθετη κατεύθυνση? Θεωρείτε δηλαδή ότι ήταν σωστή η απόφαση του κυρίου Σαμαρά? Σωστή κατεύθυνση και έγινε αυτή η κίνηση και νομίζω ότι ωφέλησε. Αυτό εξάλλου θα το δείξει και το αποτέλεσμα της 17 Ιουνίου. Θεωρείτε ότι θα έχει σωστά αποτελέσματα, θετικά αποτελέσματα αυτό δηλαδή? Πιστεύω, ναι. Μάλιστα, γιατί υπήρξε κόσμος, κύριε Καμανίδη, ο οποίος αντέδρασε, ο οποίος προβληματίστηκε. Βεβαίως. Και νομίζω ότι γενικότερα τίθεται και ένα ζήτημα. Τελικά όλοι αυτοί τι πρεσβεύουν? Σας είπα, στις ομάδες έχουμε συνηθίσει ποια ομάδα θα μας δώσει το καλύτερο συμβόλαιο, σε αυτήν την ομάδα να επιλέγουμε να παίζουμε. Έτσι. Να υποθέσω ότι κάτι αντίστοιχο γίνεται και μεταξύ των κομμάτων. Πιστέψανε όλοι, πιστεύω, ότι πιστέψανε οι περισσότεροι, τουλάχιστον έτσι πιστεύω εγώ, ότι με μια πανστρατιά αυτή τη κεντροδεξιά παράταξη, νομίζω ότι θα φέρανε καλύτερο αποτέλεσμα για την Ελλάδα πρωτίστως και για την παράταξη μετά. Ναι, αλλά για παράδειγμα, ο κύριος Γεωργιάδης, πόσο τυχαίο ήταν το γεγονός ότι πήγε στη Νέα Δημοκρατία μετά την υπουργοποίησή του βεβαίως. Η κυρία Μπακογιάννη είχε δηλώσει ότι αν δεν μπει στη Βουλή θα παραιτηθεί. Αντιθέτως, την είδαμε στη συνέχεια να επιστρέφει στη Νέα Δημοκρατία. Μία Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία είχε διαγραφεί από τον ίδιο τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος μετά το ξέχασε και την ξαναπήρε πίσω, όπως πήρε και τα στελέχη του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Οι διαγραφές γίνονται σε κάποια συγκεκριμένη στιγμή για κάποιο συγκεκριμένο λόγο. Από εκεί και πέρα όμως, πίστεψε ο κύριος Σαμαράς ότι η πανστρατεία αυτή θα είναι χρήσιμη, όπως είπα, και για την Ελλάδα και για την παράταξη. Προχώρησε σε αυτή την πανστρατεία. Ανταποκρίθηκαν κάποιοι άνθρωποι, κάποιοι άλλοι δεν ανταποκρίθηκαν και νομίζω ότι αυτό θα έχει όφελος για την παράταξη και αυτό θα το δούμε, όπως είπα, και στις εκλογές που έρχονται μεθαύριο. Μάλιστα. Πείτε μου κι εσείς με ποια κριτήρια θεωρείτε ότι θα πρέπει να ψηφίσει αυτή τη φορά ο κόσμος? Τα κριτήρια που πρέπει γενικότερα πρέπει να έχει ως κριτήριο το πρόγραμμα που έχει κάθε κόμμα, το ξεκάθαρο πρόγραμμα, όπως πιστεύω ότι το έχουμε εμείς και το έχουμε καταθέσει ενώπιον του ελληνικού λαού. Έχουμε το κοστολογήσει, το έχουμε προς πάσα κατεύθυνση το έχουμε καταθέσει. Είναι ξεκάθαρο το πρόγραμμά μας, δεν έχει αριστολογίες, δεν έχει κρυφά σημεία και πιστεύω ότι θα το αξιολογήσει ο ελληνικός λαός και θα δώσει την ψήφο του, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι είμαστε η μόνη αξιόπιστη πολιτική δύναμη η οποία έχουμε ευρωπαϊκό προσανατολισμό και το μέλλον της Ελλάδας είναι μέσα στην Ευρώπη και μέσα από την Ευρώπη θα παλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Καραμανίδη. Και εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Ευχόμαστε στον πρόεδρο της ΝΟΔΕ, τον κύριο Δημήτρη Καραμανίδη, και αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Έκθεση με κατασκευές που οι ίδιοι έφτιαξαν, πραγματοποίησαν οι μαθητές και οι μαθήτριες του 7ου Δημοτικού Σχολείου. Η έκθεση έγινε με αφορμή τη λήξη της σχολικής χρονιάς και όσοι παρευρέθηκαν σε αυτή έμειναν κατάπληκτοι με τις δημιουργίες των μικρών καλλιτεχνών. Ομοιώματα της Αγίας Σοφιάς, γερμανικών κάστρων αλλά και πυράβλων κατασκεύασαν οι μαθητές του 7ου Δημοτικού Σχολείου Καστοριάς. Τα δημιουργήματά τους τα παρουσίασαν κατά τη διάρκεια έκθεσης που πραγματοποιήθηκε στο σχολείο τους. Ξεναγεί στην έκθεση ήταν τα ίδια τα παιδιά. Αυτό είναι το καστράκι, είναι γερμανικού τύπου, πιο βασιλικό και έχει δύο κύρανες. Το βασιλικό είναι επειδή έχει διαμοντάκι παντού. Αυτό εδώ είναι γκανέζικου τύπου. Η διαφορά του γερμανικού τύπου είναι ότι είναι στρόγγυλο, ενώ αυτό είναι τετράγωνο και έχει μόνο ένα κύωνα. Αυτό εδώ είναι αγγλικού τύπου. Η διαφορά φαίνεται γιατί οι πέτρες είναι πιο σκουρόφανες από τα άλλα. Ψυχή του όλου εγχειρήματος ήταν ο δάσκαλός τους Κωνσταντίνος Βαριοζίδης. Εγώ πρώτη χρονιά είμαι σε αυτό το σχολείο. Λοιπόν, τα παιδιά ήταν πολύ συνεργάσιμα. Δηλαδή βρήκα πρόσφορο έδαφος για να αναδιπλώσω τις ικανότητές μου. Λοιπόν, τα παιδιά τους είπα τι είδα,
όσο αφορά τέλος πάντων τους πυράβλους. Εδώ οι διασοφιές γίνανε από εδώ τα παιδιά, από τη Χριστίνα και την Αθανασία, που οι γιαγιάδες τους, οι υπογιαγιάδες τους, ήταν από την Κωνσταντινούπολη. Και όταν είπαμε τι θα κάνουμε, δεν ξέρω εγώ, τους είπα που κάνω αυτά, αυτά, και είπανε, ας πούμε, θα μας κάνει την Αγία Σοφία. Λέω, θα τη φτιάξουμε. Εδώ έχουμε κατασκευές ασύλληπτες που έγιναν κατά 95% από τα χέρια των παιδιών. Υπάρχουν και τα DVD, γιατί η δυσκολία μου είναι σε κάθε κίνηση που γίνεται να τραβάω πλάνα, βίντεο και να τα κάνω, ας πούμε, DVD και να τα δίνω στα παιδιά δώρο, έτσι αναμνηστικά. Αποτελέσματα δείχνουν ότι είναι πολύ ξεχωριστές δημιουργίες και δείχνουν πόσα πολλά πράγματα μπορούν να καταφέρουν τα παιδιά μέσα στο σχολείο. Και φυσικά προϋποθέτουν όμως και έναν εκπαιδευτικό ο οποίος μπορεί να κατευθύνει κατάλληλα. Μία σειρά δραστηριοτήτων που έχουν παιδαγωγικό περιεχόμενο, δημιουργική χρειά και ένα πλούτο της παιδικής ψυχής, όπως εμείς τον αναπτύξαμε και τον διαμορφώσαμε όλους αυτούς τους μήνες. Αυτό βέβαια ξεκινάει από το μεράκι και από το ταλέντο, θα έλεγα, που έχει ο υπεύθυνος των κατασκευών αυτών, ο κύριος Βαριοζίδης. Και σίγουρα αυτό πλαισιώθηκε και από την αμεσότητα που έδειξαν τα παιδιά μας, γιατί το καινούριο, το ευχάριστο, το πρωτότυπο, το καινοτόμο πάντα τα ενθουσιάζει. Η εποχή μας έχει να δώσει στα παιδιά πολλές τέτοιες ευκαιρίες, είναι έτοιμα για τέτοιες σπουδαίες δράσεις. Όλα αυτά που έγιναν ήταν ζήτημα της συνεργατικής, που λέμε, διαδικασίας, της γνώσης που αναπτύσσουμε στα σχολεία μας σήμερα οι εκπαιδευτικοί, και νομίζω ότι όλοι είμαστε ενθουσιασμένοι με αυτό το αποτέλεσμα. Στην πρόγνωση του καιρού τώρα, ο οποίος θα είναι αίθριος και για αύριο Πέμπτη, οι άνεμοι θα πνέουν από βορειοδυτικές διευθύνσεις μέτρη, ενώ η θερμοκρασία παραμένει σε υψηλά επίπεδα από 20 έως 32 βαθμούς Κελσίου. Στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε και σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ σε όλους.